μας έχει επιβληθεί ένα καθεστώς όλος διόλου αντίθετο με τα ιδεώδη για τα οποία πολέμησε ο κόσμος μας και τόσο περίλαμπρα ο λαός μας στον τελευταίο παγκόσμιο πόλεμο. Όσες πνευματικές αξίες κατορθώσαμε να κρατήσουμε ζωντανές, με πόνους και με κόπους πάνε και αυτές να καταποντιστούν μέσα στα ελώδιστα κάμενα νερά. Βλέπω μπροστά μου τον γκρέμο όπου μας οδηγεί η καταπίεση που κάλυψε τον τόπο. Αυτή η ανομαλία πρέπει να σταματήσει. Είναι εθνική επιταγή. Όσο μένει η ανομαλία, τόσο προχωρεί το κακό. Αναλαμβάνετε, κύριε Πρόεδρε, την Προεδρία της Ελληνικής Δημοκρατίας για μία πενταετία όπου θα σημειωθούν σημαντικά γεγονότα και εξελίξεις. Η ευρωπαϊκή ενοποίηση θα προωθηθεί με την ψήφιση ενδεχομένως και της συνταγματικής συνθήκης. Τα εθνικά σύνορα και ένα μέρος της εθνικής κυριαρχίας θα περιοριστούν χάρη της ειρήνης και της ευημερίας και της ασφάλειας στη διευρυμένη Ευρώπη. Τα δικαιώματα του ανθρώπου και του πολίτη θα υποστούν μεταβολές, καθώς θα μπορούν να προστατεύονται, αλλά ίσως και να παραβιάζονται από αρχές και εξουσίες πέραν των γνωστών και καθιερωμένων. Και πάντως η δημοκρατία θα συναντήσει προκλήσεις και θα δοκιμαστεί από ενδεχόμενες νέες μορφές διακυβέρνησης. Και μονάχα ενωμένοι οι λαοί της γης με αλληλοβοήθεια και αλληλοσυμπαράσταση, με δημοκρατικές διαδικασίες παγκόσμιας διακυβέρνησης, Η ανακύκλωση της διεθνούς οικονομικής κρίσης μπορεί να αντιμετωπιστεί μόνο μέσα από μεγάλες θεσμικές και πολιτικές αλλαγές, μέσα από ένα νέο σύστημα παγκόσμιας διακυβέρνησης, οικονομικής και πολιτικής, μέσα από ένα νέο σύστημα παγκόσμιας διακυβέρνησης, οικονομικής και πολιτικής. The sovereign nations of the past can no longer solve the problems of the present, and the community itself is only a stage on the way to the organized world of the future. This federalist and cosmopolitan vision is one of the most important contributions that the European Union can bring to a global order in the making. Έχει σημασία να ερμηνεύσουμε σωστά το μήνυμα που έστειλε σήμερα η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ευρωζώνη στις αγορές. Έστειλε ένα αίτημα για παγκόσμια οικονομική διακυβέρνηση, για διαφάνεια και έδειξε την αποφασιστικότητά της να προστατεύσει το ευρώ. We need global governance, global financial governance, and we need it fast. 2009 is also the first year of global governance with the establishment of the G20 in the middle of the financial crisis. The climate conference in Copenhagen is another step towards the global management of our planet. Η Ελλάδα πάντα είναι και παραμένει ισχυρός υποστηρικτής όχι μόνο του διεθνούς δικαίου αλλά και των θεσμών όπως είναι του ΟΗΕ, του ρόλου του ΟΗΕ στην παγκόσμια διακυβέρνηση, Η κρίση μας έδειξε ότι χρειαζόμαστε περισσότερη και καλύτερη Ευρώπη. Αυτό κάνουμε και αυτή είναι η επόμενη δέσμευσή μου ενώπιόν σας. Στο επόμενο διάστημα να προχωρήσουμε ακόμη πιο αποφασιστικά, ακόμη πιο πέρα. Η ανακύκλωση της διεθνούς οικονομικής κρίσης μπορεί να αντιμετωπιστεί μόνο μέσα από μεγάλες θεσμικές και πολιτικές αλλαγές, μέσα από ένα νέο σύστημα παγκόσμιας διακυβέρνησης, οικονομικής και πολιτικής, παγκόσμιας διακυβέρνησης, οικονομικής και πολιτικής. Νομοθετείτε και αντί να κλαίτε γελάτε. Γελάτε γιατί εφαρμόζετε σχέδιο. Γελάτε γιατί ξέρετε τι κάνετε. Εκτελείτε το σχέδιο της παράδοσης του κράτους. Το σχέδιο της κατάλυσης του κράτους προχωρά. Προχωρά το σχέδιο της παράδοσης εθνικής κυριαρχίας. Και θα έρθετε σε ευρωεκλογές
να υπηρετήσετε το σχέδιο Μέρκελ, τη νέα τάξη πραγμάτων, η οποία τι λέει? Να υποστείλουμε τις σημαίες των κρατών εθνών και να προχωρήσουμε στο νέο δόγμα της Ευρώπης, στο φεντεραλισμό, τον οποίο ξεστόμησε ο κύριος Πάγκαλος σε μια πρωινή εκπομπή του Μέγκα. C'est un grave problème pour beaucoup de mes concitoyens, peut-être pour la majorité de mes concitoyens. Je comprends très bien leur point de vue. Mais vous savez, moi je suis pour la perte de souveraineté. J'ai toujours été pour la perte de souveraineté. Je suis un Européen, je dis plutôt que je suis un Européen, je suis un fédéraliste européen. Mais vous savez, moi je suis pour la perte de souveraineté. J'ai toujours été pour la perte de souveraineté. J'ai toujours été pour la perte de souveraineté. Όταν ρωτάει ο ίδιος ο Αμερικανός ναύαρχος και τι θα πείτε στην κοινή σας γνώμη, και απαντάει ο Θόδωρος Πάγκαλος, θα πούμε ότι τη σημαία την πήρε ο αέρας. Είναι τρομακτικό. Αυτό πας σε ειδικό δικαστήριο, παραβίαση του συντάγματος και απόπειρα εξαπάτηση του ελληνικού λαού για την εκχώρηση κυριαρχικών δικαιωμάτων. Τι θέλετε? Θέλετε να τα παραδώσετε όλα? Θέλετε να παραδώσετε την ιδιωτική περιουσία? Θέλετε να διαλύσετε το κράτος και την εθνική κυριαρχία της χώρας? Εσείς, αφού την έχετε διαβάσει και την έχετε αναλύσει, θα την υπογράφατε αυτή τη δανειακή σύμβαση? Εγώ έχω πει ότι όταν είδα τον όρο της παραίτησης από την εθνική κυριαρχία, τον πρώτον όρο που είδα, δεν πίστευα στα μάτια μου, διότι δεν έχει ξαναγίνει ποτέ τέτοιος όρος, δεν έχει μπει ποτέ σε διεθνή σύμβαση. Και έχω πει επανειλημμένως ότι ένας τέτοιος όρος δεν υπογράφεται ούτε με το πιστόλι στον κρόταφο. Τα ενεργειακά αποθέματα της Ελλάδας βρίσκονται στον ελληνικό θαλάσσιο χώρο, αποτελούν πλούτοπαραγωγικές πηγές ευρύτερα της Ευρώπης, αποτελούν πλούτοπαραγωγικές πηγές ευρύτερα της Ευρώπης. Είδαμε τον Τζορτζ Σόρος να συντρώγει με υπουργούς, ο κερδοσκόπος των αγορών, η μαύρη γάτα των αγορών, με επιχειρηματίες, λέει, Έλληνες, με υπουργούς, με πολιτικά στελέχη. Και ποιο ήταν το αποτέλεσμα? Το αποτέλεσμα είναι ότι η Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος παραδίδεται στον κύριο Τζορτζ Σόρος. Δημοσίευμα του Έθνους, 8 Πέμπτου του 2014. Εφοπλιστές κράτη αλλά και ο Σόρος στην αύξηση μετοχικού κεφαλαίου της Εθνικής. Capital, GR, Εθνική Τράπεζα, ολοκληρώθηκε η αύξηση του κεφαλαίου. Πρώτος μέτοχος ο κύριος Τζορτζ Σόρος. Εθνική, Goldman Sachs και Morgan Stanley ανάδοχοι στην αύξηση του κεφαλαίου. Όταν εμείς μιλούσαμε για την Goldman Sachs, για τα παιχνίδια με τα CDS, ποιοι πόντραν ουσιαστικά στην πτώχευση της χώρας, και αναφέραμε το Σόρος που συναντιόταν με τον Γιώργο Παπανδρέου σε αυτό εδώ το γραφείο μέσα στη Βουλή, μιλάγαμε για σενάρια επιστημονικής φαντασίας. Και τώρα η Εθνική Τράπεζα παραδίδεται στο Σόρος επίσημα με τη Βούλα. Πού είναι ο Πρωθυπουργός που υπόσχετο τα 18 σημεία το Μάιο και τον Ιούνιο, λέγοντας ότι το πρώτο μέτρο είναι η μία και μόνη εξεταστική για το πώς φτάσαμε στο μνημόνιο? Φοβόσαστε τον ότι θα φτάσουμε στο Σόρος? Σήμερα στη θέση του Υπουργού των Οικονομικών δεν είναι εκλεγμένος βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας ή του Πασόκ, δεν είναι εκλεγμένος βουλευτής ούτε της Δημάρ. Στη θέση του Υπουργού των Οικονομικών είναι ο έτερος εκλεκτός του κυρίου Σιμίτη, ο έτερος εκλεκτός του Πρωθυπουργού που υπέγραψε τα SWAPs το 2000 και οργάνωσε την πορεία της χώρας στη μέκενη των διεθνών τραπεζιτών. I don't believe in globalization à la carte. When you want globalization, you must have globalization without any limit. Without any limit. Without any limit. Δεν θα απαντήσω. Δεν απαντάτε. Δεν απαντώ. Απλήρωσε το κράτος, δεν είναι η τσέπη σας. Δεν απαντώ. Δεν απαντάτε, απλήρωσε το κράτος. Εχθές ομόλογο που έλεγε. Μη φωνάζετε, δεν σας φοβάμαι. Δεν απαντάτε. Σε ποιον δεν απαντάτε? Στη Βουλή των Ελλήνων.
Μην φωνάζετε, δεν σας φωνάζω. Κύριε Υπουργέ των Οικονομικών, σας καλώ να απαντήσετε. Εχθές πληρώθηκε ομόλογο στο 100% για τις ΦΑΝ, ναι ή όχι? Δοθούν στοιχεία όταν υπάρξουν. Εχθές πληρώσατε, ναι ή όχι? Δεν ξέρετε τι πληρώνετε? Σας απάντησα, θα δώσουμε τα στοιχεία. Εχθές πληρώσατε ή όχι? Θα απαντήσει ο υπεύθυνος Υπουργός επί των Οικονομικών στη Βουλή των Ελλήνων εάν εχθές πληρώθηκε ή όχι ομόλογος σε γέτς ΦΑΝ στο 100%. Πρόεδρε, παρακαλώ. Σας απαντώ. Όταν έρθει η ώρα θα σας απαντήσω. Πληρώσατε ομόλογο ή δεν πληρώσατε? Σας απάντησε ο κύριος Υπουργός. Τι μου απάντησε? Απάντησε ότι δεν απαντάει. Απάντησε ότι δεν απαντάει. Κυκλοφορούν ελεύθεροι ο Τσουκάτος, ελεύθερος ο Μαντέλης και την ίδια στιγμή συλλαμβάνονται άνθρωποι που χρωστάνε 2 και 3.000 ευρώ γιατί δεν μπορούν να ανταποκριθούν στα χαράτσια και στη βαριά φορολόγηση. Φτάσαμε σε σημείο να φέρουν στη Βουλή και να ψηφιστεί η αμνίστευση των τραπεζιτών για τα δάνεια που δώσαν στα κόμματα. Τα 240 εκατομμύρια στο ΠΑΣΟΚ, τα 220 εκατομμύρια στη Νέα Δημοκρατία. Σε τράπεζες που συγχωνεύτηκαν. Και τώρα έχουμε δήθεν αλλαγή των σχηματισμών για να αλλάξει το αφημί, για να διαγραφούν τα 500 εκατομμύρια χρέος. Κύριε Πρόεδρε, απευθύνομαι σε εσάς προσωπικά. Έχετε τεράστια πλέον προσωπική ευθύνη ως Πρόεδρος της Βουλής να εφαρμόσετε το Σύνταγμα και τους κανονισμούς της Βουλής. Εάν στη χώρα της Δημοκρατίας έχουμε ακόμα ένα πραξικόπημα το οποίο γίνεται προφανώς μπροστά στα μάτια του ελληνικού λαού, θα είστε κι εσείς προσωπικά υπεύθυνος, διότι ο ελληνικός λαός βάσει του άρθρου 120 του Συντάγματος είναι υποχρεωμένος να προστατεύσει το Σύνταγμα. Θράσος, ύβρι, είστε ο εκπρόσωπος της Ελλάδας της δραχμής, της Ελλάδας της φτώχειας, της Ελλάδας της ταπείνωσης. Εσείς προσωπικά και άλλοι όμοιοι με εσάς. Θα έρθει το χάος. Η Ελλάδα θα κατρακυλήσει στον τρίτο κόσμο. Δελτίο στα τρόφιμα, δελτίο στο πετρέλαιο. Μιλάμε για μια μεταπολεμική Ελλάδα. Το μνημόνιο είναι ευκαιρία για τον τόπο. Είναι ευτυχία για τον τόπο. Ελλάδα 2014. Χιλιάδες κόσμου στιβάζονται για να πάρουν μερικές σακούλες φρούτα και λαχανικά. Σπρώχνοντας ο ένας τον άλλον, προσπαθούν να πλησιάσουν τους πάγκους με τα δωρεάν προϊόντα που μοιράζουν οι πολιτές. Κάποιοι θεωρούσαν βέβαιο ότι θα μας πετάξουν έξω από το ευρώ. Κάποιοι πίστευαν ότι δεν διαπραγματευθήκαμε τίποτα. Και ακόμα δεν μπορούν να πιστέψουν. Για πρώτη φορά αλλάζει το μείγμα της πολιτικής, υπάρχει προοπτική πραγματική, ελπίδα πραγματική για ανάπτυξη. Κάποιοι όλα αυτά τα είχαν αμφισβητήσει. Και τώρα δεν ξέρω τι θα πούν, αλλά μάλλον ούτε και εκείνοι ξέρουν. Υποβροχή περίμεναν επί ώρα στην ουρά για τα δωρεάν προϊόντα στη Θεσσαλονίκη. Αντίστοιχη εικόνα υπήρχε και στην πρώτη λαϊκή αγορά του Πειραιά, από όπου είναι και τα πλάνα, αλλά και σε άλλες 6 περιοχές του Λεκανοπεδίου, στις οποίες έγινε η διανομή των οπωρολαχανικών. Συνταξιούχοι, χαμηλόμεσθοι, άνεργοι και άποροι περίμεναν υπομονετικά για να γεμίσουν σακούλες, καρότσια, ακόμη και τελάρα με διάφορα προϊόντα. Μέσα σε 2,5 ώρες τουλάχιστον 50 τόνοι προϊόντων εξαφανίστηκαν από τους πάγκους. Όλοι είχαν αδειάσει πριν από τις 11:30. Η Ελλάδα τα κατάφερε. Είναι μια καινούρια μέρα σήμερα. Είχαμε την ευκαιρία με τον Καγκελάριο να συζητήσουμε σήμερα για θέματα που αφορούν και την πρόοδο στην ελληνική οικονομία, αλλά και την εξέλιξη της ελληνικής προεδρίας στην Ευρώπη. Δικαίωση για την πολιτική τριών κομμάτων που πίστεψαν στην αναγέννηση της χώρας και όχι στην καταστροφή της. Που πίστεψαν στην Ελλάδα της Ευρώπης και όχι σε μια Ελλάδα απομονωμένη. Και θέλω από καρδιάς να ευχαριστήσω τούτη την ώρα τον κύριο Βενιζέλο, τον κύριο Κουβέλη και τους βουλευτές τους, αλλά και τους βουλευτές, τους αγωνιστές της Νέας Δημοκρατίας που δώσαμε μαζί τις μάχες και τα τρία κόμματα και που τις κερδίσαμε μαζί. Και είναι μια αφετηρία για ολόκληρη την Ελλάδα και τους Έλληνες που, έχοντας αποφύγει πια τον γκρεμό, έχουν στέρεους πλέον λόγους να αισιοδοξούν.
Δουλεύετε άνεργος στην Δεξιό? Ορίστε κύριε μου. Σας λέει τίποτα αυτό? Υπηρεσίες στήριξης ανέργων, αστέγων. Αστέγων. Βεβαίως. Δηλαδή πού ζείτε, πώς ζείτε? Μια στο γκάζι, στο κεραμικό, μια σε φιλοξενία σε κανένα σπίτι από εδώ από εκεί. Θα τη βγάλουμε. Το μνημόνιο είναι ευκαιρία για τον τόπο. Είναι ευτυχία για τον τόπο. Θέλω να μου πεις, με το χέρι στην καρδιά, το ψέμα που αναγκάστηκες να πεις στην πολιτική. Και μην μου πεις ψέματα ότι δεν χρειάστηκε κάποτε να πεις ψέματα, γιατί δεν θα σε πιστέψω. Μόνο ένα. Κάτσε να βρει κάτι light. Κοίταξε να δεις. Σίγουρα έχω πει. Όχι όμως με ψέμα την έννοια για να κοροϊδέψω. Αυτό δεν το κάνω ποτέ, γι' αυτό και λέω και σκληρά πράγματα. Το δέχομαι. Με την έννοια του λεγόμενου κατά συνθήκη. Πες μου ένα. Δηλαδή. Θα σε βολέψω? Όχι, αυτό το έχω κάνει ποτέ. Το απαγορεύω διαρροπάλου. Δεν έχω κάνει φέτια τα συγχαίρω. Πες μου ένα. Θέλω να το ακούσω, σε παρακαλώ. Φέρω ένα παράδειγμα. Τις πρώτες μέρες του μνημονίου έβγαινα πολύ πιο αισιόδοξο που πραγματικά πίστευα μέσα μου. Δηλαδή έλεγα θα καταφέρουμε, μην ανησυχείτε, δεν είναι τίποτα, ενώ ξέραμε όλοι ήταν καταστροφή. Μάλιστα. Αλλά δεν μπορούσα να πάω να πει στον κόσμο, ξέρεις, καταστράφηκες. Ήταν δύσκολο. Άδωνης Γεωργιάδης. Τις πρώτες μέρες του μνημονίου έβγαινα πολύ πιο αισιόδοξο που πραγματικά πίστευα μέσα μου. Δηλαδή έλεγα θα καταφέρουμε, μην ανησυχείτε, δεν είναι τίποτα, ενώ ξέραμε όλοι ήταν καταστροφή. Μάλιστα. Αλλά δεν μπορούσα να πάω να πει στον κόσμο, ξέρεις, καταστράφηκες. Ήταν δύσκολο. Εσείς να σας ρωτήσω ευθέως, πόσες ώρες κάνατε για να διαβάσετε το μνημόνιο? Γιατί η κυρία Κατσέλη εχθές είπε ότι το πήρε το Σάββατο το βράδυ, το διάβασε 2 ώρες και πήγε και ψήφισε έτσι. Εσείς είχατε μελετήσει αυτό που οι δανειστές αποτύπωναν και είχατε μια διαφορετική αποτύπωση αυτού που υπογράφατε? Γνωρίζατε δηλαδή αυτό που υπογράφατε? Μα σοβαρολογείτε, αυτά συζητήθηκαν στη Βουλή. Ναι, λέω, όχι, δεν διάβασα το μνημόνιο εκείνη την εποχή. Γιατί απλούστατα είχα άλλες υποχρεώσεις. Ναι, λέω, όχι, δεν διάβασα το μνημόνιο εκείνη την εποχή. Γιατί απλούστατα είχα άλλες υποχρεώσεις. Και είχα άλλα καθήκοντα. Και πώς υπογράψατε, κύριε Υπουργέ, με συγχωρείτε γιατί αυτό που λέτε είναι πολύ σοβαρό. Υπογράψατε ένα κείμενο που δεσμεύει τη χώρα στους αιώνες των αιώνων να μην και μας έφτασε στο χάλι που ζούμε σήμερα και λέτε ότι δεν το διαβάσατε. Πώς το λέτε έτσι απλά? Με 600 ευρώ σύνταξη τι να κάνω, αγόρι μου? Τι να κάνω, παίρνω, τι να κάνω? 480 ιδεοί. Λοιπόν, το νερό, το τηλέφωνο το έχω κόψει. Λοιπόν, τι άλλο να κάνω? Η απάντηση στην κατακραυγή που υπάρχει εναντίον του πολιτικού προσωπικού της χώρας, πώς θα φάγατε τα λεφτά που μας ρωτάει ο κόσμος, είναι αυτή. Σας διορίσαμε. Τα φάγαμε όλοι μαζί. Λοιπόν, ακούστε λοιπόν ποια είναι η ουσία για να κλείσω. Η γερμανική δικαιοσύνη, παραλαμβάνω, κατηγορεί και καταδικάζει τον Χριστοφοράκο και τα δύο αυτά πρόσωπα ως ταμείες του Πασόκ και της Νέας Δημοκρατίας ως συναυτουργούς, τονίζω την λέξη που υπάρχει στο σκεπτικό της Γερμανίδας Αγγελέως, ως συναυτουργούς, ότι έχουν κλέψει χρήματα από το ελληνικό δημόσιο. Και τα δύο κόμματα τι λένε? Λένε είναι αποκύημα της φαντασίας του Χριστοφοράκου. Μα εδώ δεν έχουμε την υπόθεση του Χριστοφοράκου. Εδώ έχουμε την απόφαση της γερμανικής δικαιοσύνης. Αυτό το οποίο πρέπει να απαντήσουν τα κόμματα δεν είναι στο Χριστοφοράκο, είναι στη γερμανική δικαιοσύνη. Αυτό είναι που έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και αυτό είναι που έχει πολύ μεγάλη σημασία. Δυστυχώς και τα δύο κόμματα ποιούν την ίσαν και θα μου επιτρέψετε να πω και το εξής για να μην καταχρώ με τον χρόνο. Όποιος από εδώ και μπρος, σε επόμενες εκλογές ψηφίσει είτε Πασόκ είτε Νέα Δημοκρατία, δια της ψήφου του νομιμοποιεί την κλοπή του δημοσίου χρήματος. Κανένας πολίτης αυτής της χώρας δεν μπορεί να πηγαίνει πλέον στην κάλπη υποκρινόμενος ότι δεν ξέρει ότι τα κόμματα αυτά τα δύο είναι και κλέφτες και ψεύτες. Κλέφτες διότι σύμφωνα με την απόφαση γερμανικής δικαιοσύνης είναι συναυτουργοί του Χριστοφοράκου, ψεύτες διότι αντί να βγουν δημοσίως και να πούν τι ακριβώς έχει συμβεί, κάτω και λένε άρες μάρες κουκουνάρες του τύπου δεν ανοίγουμε διάλογο με τον Χριστοφοράκο, ενώ παραλαμβάνω από χθες αυτός ο οποίος κατηγορεί τα ελληνικά κόμματα ως κλεπταποδόχους δεν είναι ο Χριστοφοράκος πια, αλλά είναι η ίδια γερμανική δικαιοσύνη. Για τη γερμανική δικαιοσύνη, Πασόκ και Νέα Δημοκρατία είναι δύο κόμματα κλεπτών και ψευτών. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Η απάντηση στην κατακραυγή που υπάρχει εναντίον του πολιτικού προσωπικού της χώρας, πώς θα φάγατε τα λεφτά που μας ρωτάει ο κόσμος, είναι αυτή. Σας διορίσαμε. Τα φάγαμε όλοι μαζί.
φάγαμε τα λεφτά που μας ρωτάει ο κόσμος, τα φάγαμε όλοι μαζί.